bonjour. C'est un petit déjeuner franchage. Bravo! Σβερίστηκες λίγο, αλλά... Στην Παναγία των Παρισίων. Βεβαίως, μας περιμένει ο Κουασιμόδος. Ζεις εδώ καλά, κλεισμένος σαν σε φύλακη. Είδες που χειρετάω και γαλλικά. Πρώτη στάση για σήμερα. Η Notre Dame. Ο Notre Dame de Paris. Και είμαστε πολύ grand σήμερα. Είμαστε. Φοράμε pink woman. Bonjour. Θα βλέπετε. Είμαι μέσα στο κλίμα και τι άλλο φοράμε. Και γυαλάκια από Peacock Sunglasses. Θα σας το έχουμε και κάτω στην περιγραφή. Τα link για όλα. Πού σε έφερα. Σε έφερα στο Conciergerie, στο κοινοβούλιο να βγει εδώ ο Εμμανουέλ. Παιδιά. Γενικά, επειδή έχω και πήρα εγώ γούστα, μου αρέσει πάρα πολύ ο Μακρόν. Ο πρόεδρος της Γαλλίας, έτσι λέγεται. Ναι, σαν άντρας κι όμως. Δεν το πιστεύω. Πού είσαι αγάπη μου, ρε σφυριδέ, ρε σφυριδέ. Τροπή των πολιτικών είσαι ρε. Όλοι οι πολιτικοί τα φτιάχνουν με μικρούλες και αυτός με τη γιαγιά του ρε φίλε. Δηλαδή, που είσαι αντρέα να δεις την κατάδια του που είσαι. Θες μια crème brûlée. Κωνσταντά, το παιδί τέλει crème brûlée. Ο γιος μου. Ο Ιζαμπέλ είναι τέλει. Τι θα φάμε, εσύ κροκ μαντάμ? Εγώ θα φάω κροκ μαντάμ και λίδα κροκ μεσχύ. Και πατάτες φυσικά. Απέναντι από το κοινοβούλιο. Αγάπη μου εσύ που δεν είσαι εδώ. Θα κάτσουμε μέχρι να βγει, θα τρώμε μέρα νύχτα. Έβγα, έβγα, αρχηγέ μας. Στάση νούμερο 2 για σήμερα, η Σεντ Σαμπέλ. Είναι η αγαπημένη μου εκκλησία. Και είναι γι' αυτόν εδώ το λόγο. Wow, ρε φίλε. Δεν υπάρχει αυτό. Δεν είναι από τα πιο εντυπωσιακά που έχεις δει. Είναι. Και πραγματικά πόσο κρίμα που η κάμερα δεν μπορεί να τα αποτυπώσει. Ποτέ δεν μπορεί. Ρε. Είμαστε στον πύργο του Άιφελ, στον δεύτερο όροφο. Déjà j'ai connu le parfum de l'amour. Un million de roses n'embarmerait pas autant. Maintenant une seule fleur dans mes entourages me rend malade. Ήρθε μια κοπέλα και μας λέει ο αδερφός μου θέλει να βγάλει φωτογραφία μαζί σας. Γιατί είστε πάρα πολύ όμορφες. Και εμείς εντάξει, οκ. Και ήρθε έκανε ανάμεσά μας, άπλωσε τα κουλαμάρια του, βγήκε έτσι φωτογραφία και αυτό βγήκε, ήταν. Βγήκε. Και μετά έφυγε. Θα πάει στη χώρα του και θα λέει καλά, βρήκα κόμενες στη Γαλλία, χαμός. Έχουμε βγει με 500 άτομα φωτογραφίες. Α, ναι. Μας ακολουθούν κιόλας, να ξέρουμε πού θα μας βρούμε. Θα μας δείτε σε άλλα Instagram accounts και δεν θα ξέρουμε πού έχουμε φωτογραφηθεί πια με τόσο κόσμο. Je ne suis pas fière de sa vie qui veut me tuer. C'est magnifique être sympathique, mais je ne le connais jamais. Je ne veux pas travailler. Έχουμε μπει μέσα στο Λούβρο και δεν ξέρω από πού θα ξεκινήσουμε. Από τουαλέτα. Είμαστε στο καφέ Μαρλί με θέα το Λούβρο. Το οποίο εντάξει, το πανακρύβου. Εντάξει, είναι πάνω πανακρύβου. Είναι όλα από 20 ευρώ και πάμε για να φας το πιάτο. Η σαλάτα 20 ευρώ, το main 20 ευρώ, 25-30. Αλλά πληρώνεις τη θέα ρε παιδί μου, αλλά γενικά σου πιάνω τον κόλο και η τύπησα ήρθε τρεις φορές
για να παραγγείλουμε, γιατί ρε φίλε δεν βρίσκαμε τι να πάρουμε που να μην μας καταχδάρει. Και η φάκη του στείλω ότι ξέρεις. Πήρατε λίγα. Να πάρετε και λίγα. Αχ, συγγνώμη κούκλα μου, κληροστήχη. Δεν φτάνει που είμαστε κουβαρντάδες και θα τα σκάσουμε εδώ πέρα. Πιο πολύ στράβωσε εκεί που είπαμε ότι θέλουμε tap water, δηλαδή νερό βρύσης και όχι εμφιαλωμένο. Εκεί στράβωσε σε φάση του στυλ τσέρις. Ουφιάς, μπραγκατιανές. Παιδιά, το ψωμί του είναι τέρμα σκληρό, λες και τρως τούβλο. Και όχι τίποτα άλλο, θα έχουμε πληρώσει όλα 20 ευρώ το καθένα εδώ πέρα. Εγώ δεν παρήγγειλα ψωμί. Φέρει το λογαριασμό μαζί με ένα σοκολατάκι. Εγώ θα το φάω το σοκολατάκι. Είδα πόσο κάνει και μου βγήκε φθόρμητη και φορά ξέρα. Wow! Πριν με πιάσα απόψε. Έρχεται η τύπησα να πληρώσουμε και στραβώνει που της λέμε να πληρώσουμε με κάρτα. Φέρνει το POS, βάζω τον κωδικό μου μία φορά και βγαίνει άκυρο και μου το λέει και με χαμόγελο. Άκυρο. Και μετά ξαναβάζω πάλι το ίδιο. Εντάξει, τα δώσαμε με τριτάρα παιδί μου, αλλά μας σχεδίγε καλά-καλά. Δεν ξέρω τι φάση με τον κωδικό μου. Αυτός είναι ο κωδικός μου, το ξέρω πολύ καλά. Εγώ μπορεί και να το έκανε επίσης, γιατί θα δώσει με τριτά επειδή θέλει να πάρει τηλεοδόρημα. Μέσα στο Λούβρο. Και μας σταματάνε και μας λένε where are you from. Βασικά πάνε where are you come from. Okay. Και λέω εγώ επίσης εξουθενωμένη γιατί με πόλεγαν τα πόδια μου. Γκρίς. Αυτό τίποτα άλλο. Και ήμασταν στο ελληνικό τμήμα εκείνη την ώρα. Ναι, ήμασταν στο ελληνικό. Και η γυναίκα μας λέει α, δηλαδή είστε σπίτι σας. Ναι, ναι. Ήταν πάρα πολύ ωραίο. Ήταν πολύ ωραίο. Αυτό δεν μας είπε κάτι άλλο. Σκόθηκε και έφυγε. Αλλά ήταν πάρα πολύ. Α, και ένας άλλος μας σταμάτησε. Πού μας σταμάτησε, στο Λούβρο. Και τι μας λέει από πού είσαστε και του λέμε από Ελλάδα. Ναι. Και μας λέει ότι είσαστε πολύ ωραίες και έφυγε. Ποιος μας το είπε καλά αυτό. Α, μου το είπε. Κάποιος... φαντάζεται. Πού ήμουν. Κάπου μέσα στο Λούβρο πάλι. Μου το έχουν ξαναπεί ότι εμένα που μιλάω ο κόσμος και δεν τους ακούω καν, αλλά... Αυτά που λες, Ελίνα, αυτή ήταν η ημέρα μας. Μάλιστα, ενδιαφέρουσα. Κοπλιμάν! Πολλά κοπλιμάν. Αύριο να δούμε τι θα γίνει. Η Κοντζεδάκαινα και στο μετρό το πρωί είχε θράψει. Άντε και εκεί. Μας βοήθησε να βρούμε πώς θα πάμε στο Σοτλέ. Ναι, μας βοήθησε, μας κατέβασε στη στάση και ήθελε και αυτός ραντεβού avec moi. Όχι απλά ήθελε ραντεβού, της έλεγε έλα σπίτι μου είναι εδώ κοντά. Α, το κατάλαβε. Όλα τα καταλαβαίνω εγώ. Κατάλαβε, μου το έλεγε στα γαλλικά. Αυτό είναι για απόδειξη ότι καταλαβαίνω γαλλικά, κορίτσια μου. Άλλος αυτός, όχι. Καλό φίλο μας πρέπει να ήταν. Και έτσι υπό τους ήχους του, δηλαδή αγόρζε. Να πω επίσης ότι σήμερα είδαμε πάρα πολλά ζευγαράκια να φιλιούνται μέσα στη μέση του δρόμου. Πολύ, πολύ έρωτας ρε παιδάκι μου. Στην Ελλάδα δεν το έχω συνηθίσει, περπατάω και να βλέπω ζευγαράκια να φασώνονται και να φιλιούνται έτσι. Στο δρόμο. Εδώ δεν κρατιούνται, ελπίδα μου. Είναι ώρας ουρανός. Ωραία, και κάπως έτσι θα πάμε για νανάκια. Και θα σας αφήσουμε, τελειώνουμε το σημερινό vlog και η σημερινή μέρα. Θα πούμε πάλι στο επόμενο vlog. Δηλαδή αύριο. Tomorrow. Φιλάκια από μένα. Φιλάκια και από μένα. Moi je joue. Moi je joue à joue contre joue. Je veux jouer à joue contre vous. Mais vous le voulez-vous?